Παύλος, μέσα σε όλες τις κακουχίες και την κούραση, προλαβαίνει να θαυμάσει την φυσική ομορφιά του τοπίου. Ύστερα από τους Βούλγαρους, ήλθαν εκείνοι που ο λαός πρόσμενε με λαχτάρα. Διαβαίνουν από το Κλεπέστη, το Ζάνσκο, την Ασπροκλησιά και φτάνουν στο Κοσταράζι. Κρυμμένοι σε έναν αχυρώνα, συνεννοούνται με μυστική αλληλογραφία με τον Καραβαγγέλη. Καταστρώνουν το σχέδιο δράσης τους. Από το Κοσταράζι λιμεριάζουν στο βουνό πάνω από το Βογατσικό. Εκεί μετρά ο Παύλος τους άντρες του. Άλλοι αρρώστησαν και φροντίζει να τους αφήσει σε καλά χέρια. Ένας τους πρόδωσε, άλλος έφυγε με τα όπλα του. Έμειναν 25. Με άλλα παλικάρια που τους έρχονται γίνονται 34. Τσιρίλοβο, Κουμανίσοβο, Λέχοβο, Στρέμπενο, Προκοπάνα, Μπελκαμένη, Νεγοβάνη, Νερέτη. Από παντού περνά και ξαναπερνά ο Παύλος. Με την παρουσία του προστατεύει, εγκαρδιώνει, συμφιλιώνει. Όσο μπορεί, δεν καταφεύγει στη βία. Τρέμω και συγκινούμε σκεπτόμενος ότι εγώ, ο οποίος σου δεν μήγαν εσκεμμένος σε σκότωσα ποτέ, από αύριον θα φωνεύσω. Θα δολοφονήσω ίσως και ανθρώπους ακόμη. Δεν επιτρέπει στους άντρες του να προβαίνουν σε αντεκδικήσεις. Γι' αυτό στείνει δικαστήριο και όποτε κρίνει πως μπορεί να συγχωρέσει, συγχωρεί. Περιμένοντας όπλα από τις αθηναϊκές οργανώσεις για να εξοπλίσει τα χωριά της περιοχής, με όσα διαθέτει οργανώνει την άμυνα 4 χωριών. Ο χειμώνας ερχόταν βαρύς. Το σώμα χωρισμένο σε ομάδες προχωρεί προς το Ζέλοβο. Είναι τόσο κουρασμένοι οι άνδρες που ορίζει να σταθούν στη Στάτιτσα για να στεγνώσουν και να κοιμηθούν. Ο ίδιος σε ένα σπίτι με 4 άλλους. Ο Βολάνης με μια άλλη ομάδα σε ένα διπλανό. Ξαφνικά ειδοποιούνται πως μπαίνει στο χωριό τουρκικός στρατός. Ο κομιτατζής Μητροβλάχος τους είχε ειδοποιήσει ότι τάχα ο ίδιος με τη συμμορία του κρυβόταν στο χωριό. Οι Τούρκοι πλησιάζουν το σπίτι που κρυβόταν ο Βολάνης. Ο Παύλος διατάζει να μην πυροβολήσει ακόμα κανείς. Οι Τούρκοι κτυπάνε με τα κοντάκια των όπλων την πόρτα και φωνάζουν ότι θα κάψουν το σπίτι. Ο Παύλος με ένα από τα παλικάρια του, τον Ντίνα, είχαν πιάσει τα παράθυρα. Σε λίγο άρχισαν να χτυπούν και την πόρτα του δικού του σπιτιού. Σήκωσε ο Παύλος το όπλο και πυροβόλησε. Οι πυροβολισμοί γενικεύτηκαν. Ο Στρατινάκης πρότεινε να κατέβουν στο υπόγειο για να μην καούν σαν τα ποντίκια. Κατέβηκαν από την ξύλινη σκάλα στο στάβλο. Είδαν ένα Τούρκο που πλησίαζε να μπει και πυροβόλησαν. Άρχισε να νυχτώνει. Σε λίγο βγήκε ο Στρατινάκης στην αυλή να δει τον σκοτωμένο. Προχώρησε και ο Παύλος στον περίβολο του σπιτιού. Ακούστηκε ένας πυροβολισμός. Γύρισε ο Παύλος πίσω λέγοντας «Στη μέση με πήρε, παιδιά». Κατάλαβε αμέσως πως δεν ήταν πια για ζωή. Όπως αργότερα μετέφερε ο Πύριζας στην Αταλία, ο Παύλος του παρήγγειλε «Το σταυρό να τον δώσεις στη γυναίκα μου και το τουφέκι, όπως σου είπα, του Μίκη, και να τους πεις ότι το καθήκον μου το έκαμα». Όσο περνούσε η ώρα, πονούσε δυνατότερα και ονομάτιζε τα παιδιά του. «Πονώ», είπε σιγά και ξεψύχησε. Ήταν Τετάρτη νύχτα, 13 του Οκτωβρίου του 1904. Οι Τούρκοι αποσύρθηκαν κατά τη συνήθειά τους να μην μπλέκονται σε μάχη στο σκοτάδι. Ούτε κατάλαβαν πως είχαν χτυπήσει κάποιον και ιδίως τον αρχηγό. Ο Πύριζας βγήκε με τους άλλους στο σκοτάδι. Αφού ζήτησε από τις γυναίκες του σπιτιού να κρύψουν τον νεκρό, έφυγαν. Αυτές τον έθαψαν τα ξημερώματα σε ένα λάκκωμα κάτω από το εξοκλήσι του προφήτη Ηλία. Στις 17 Οκτωβρίου, ημέρα Κυριακή, ειδοποιείται ο πρόξενος του μοναστηρίου.
Αυτός με τη σειρά του στέλνει την τραγική είδηση στο Υπουργείο Εξωτερικών στην Αθήνα. Παρελθούσαν Τετάρτην, 13η τρέχοντος, ημετέρων ευρεθέντων εν χωρίο Στάτιτσα και περιόραν Πέμπτην μετά μεσημβρίαν, ήρξα το πυρός κατά των ημετέρων. Οι μέτεροι απήντησαν γενναίως, με τα 2 ώρων δε ανταλλαγήν πυροβολισμών, απεφάσισαν επιχειρήσω συνέξοδον. Παύλος Μελάς όρμησε πρώτος επικεφαλής αυτών, οπότε σφαίρα τουρκική πλήξασα αυτόν κατά την οσφιακήν χώραν ετραυμάτισε θανασίμως. Σύντροφοί του τον εναπέθεσαν παρακειμένο η Κίσκο, ένθα με τα ημισίαν ώραν, διαρκούσης πάντοτε συμπλοκής, εθνικός ήρωος, ησύχασε. Παράλληλα το προξενείο στέλνει τον Βασίλη Αγοραστό να φροντίσει για την ταφή του νεκρού. Φτάνει στο Ζέλοβο. Από εκεί στέλνει άνθρωπό του στη Στάτιτσα για να παραλάβει κρυφά το σώμα και να το μεταφέρει στο Ζέλοβο. Η τουρκική κυβέρνηση έμαθε από τις ελληνικές εφημερίδες το θάνατο του Παύλου και διέταξε να κάνει ο στρατός καινούργιες έρευνες στη Στάτιτσα. Οι Τούρκοι φτάνουν ενώ έχει αρχίσει η εκταφή του νεκρού. Ο άνθρωπος του Αγοραστού, όπως αργότερα ο ίδιος ανέφερε, δεν προλάβαινε να πάρει το νεκρό. Για να αποφύγει την αυτόφορη σύλληψη, έκοψε το κεφάλι και έθαψε ξανά το σώμα. Κατορθώνει να διαφύγει, έχοντας στο σακιδιό του το κεφάλι του αρχηγού του και να φτάσει στο Ζέλοβο. Ο Αγοραστός το μεταφέρει στο Πισωδέρι. Τη νύχτα της 18ης προς 19η Οκτωβρίου, μαζί με τον θρυλικό Παπασταύρο, κυδεύει μυστικά το κεφάλι στο παρεκκλήσι της Αγίας Παρασκευής, στη Μονή της Αγίας Τριάδας. Οι Τούρκοι πληροφορήθηκαν την ταφή του Μελά από τις ελληνικές εφημερίδες και ξαναγύρισαν στη Στάτιτσα. Βρήκαν το ακέφαλο σώμα και το μετέφεραν στην Καστοριά. Εκεί το παρέδωσαν στις τουρκικές αρχές. Ο Μητροπολίτης Γερμανός απέτησε να του δοθεί το σώμα επιμένοντας «Αυτό είναι δικό μου», ώσπου του το παρέδωσαν. Ο ίδιος γράφει το τέλος του δράματος στον Ιωνα Δραγούμη. Τη 23η του απέσιου μηνός μετέφερεν επί κραβάτου εις την πόλην ημών ο στρατός το ιερόν σώμα του πολυκλαύστου μας εθνομάρτυρος. Ητίμασα των ένδοξων τάφων του εν το περιβόλο του Βυζαντινού ναού υπό 2 δενδρίλια απέναντι του παραθύρου μου. Τη δε επαύριον Κυριακή, όρθρου βαθέως, περιέδεσα τας μαρτυρικάς χείρας του με εν μετάξινον μαντιλιών μου. Κατέθεσα επί του στήθους του εν Ευαγγέλιον, ένα σταυρόν και μίαν εικόνα και πριν αρχίσει η λειτουργία ετελέσαμεν την κηδείαν του. Όταν έφτασε στην Αθήνα η είδηση του θανάτου του, ταράχθηκε ο τόπος όλος. Ακόμα και οι αδιάφοροι, ακόμα και εκείνοι που τον έβρισκαν υπερβολικά παράφορο, πίστηκαν από τη θυσία του. Ο μακεδονικός αγώνας πήρε καινούρια τροπή. «Σε κλαίει λαός», έγραφε ο Παλαμάς. «Πλατιά του ονείρου μας η γη και απόμακρη και γέρνεις εκεί και σβείς γοργά η ιερή στιγμή. Σαν πιο πλατιά τη δείχνεις και τη φέρνεις σαν πιο κοντά». Στη Μακεδονία γεννήθηκαν δημοτικά τραγούδια. Αυτόματα ξεπήδησε ο θρύλος πως είχε περάσει από παντού ο Παύλος. Ακόμα και στα μέρη όπου δεν είχε πατήσει το πόδι του, επέμεναν όλοι πως τον είχαν δει με τα μάτια τους. Το σημαντικότερο όμως ήταν ότι ενέπνευσε τόση φιλοπατρία στον ελληνισμό εντός και εκτός του ελληνικού κράτους, ώστε οι τάξεις των σωμάτων πύκνωσαν απίστευτα και οι στρατηγικοί χειρισμοί έγιναν εντονότεροι. Ο αγώνας αυτός δεν ήταν πλέον των ανταρτών της Μεθορίου, ήταν όλων των Ελλήνων. Σταθμός πραγματικός στην εθνική συγκρότηση. Λίγες ημέρες μετά το θάνατο του Μελά διέσχισε τη Μεθόριο το σώμα του Κατεχάκη. Στα μέσα Νοεμβρίου ακολούθησε ο Τσόντος. Μαζί με την ομάδα Καούδη έδωσαν τα πρώτα χτυπήματα στη βουλγαρική παράταξη και αποκατέστησαν το ελληνικό γόητρο στα μάτια του ντόπιου πληθυσμού. Ως κυρίαρχη μορφή σε οργανωτικό επίπεδο πρόβαλε ο Γενικός Πρόξενος Θεσσαλονίκης Λάμπρος Κορομιλάς. Μαζί με μια ομάδα νέων αξιωματικών συνέχισε την κατάρτιση ομάδων για τον ένοπλο αγώνα. Πρώτοι επιλέχθηκαν οι αξιωματικοί. Εξαδάκτυλος, Κωνσταντίνος Μαζαράκης Ενιάν, Σπυρομήλιος,
Μωραΐτης, Κάκαβος και στη συνέχεια ο Αλέξανδρος Μαζαράκης Ενιάν και ο Αβράσογλου. Μαζί τους θα πρωταγωνιστήσουν ο Νικηφόρος, ο Τέλος Άγρας, ο Κάλας και τόσοι άλλοι ήρωες που μας τους σύστησε η Πηνελόπη Δέλτα μέσα από τα βιβλία της. Ο θάνατος του Μελά ενέπνεε σταθερά. Ο ένοπλος Μακεδονικός αγώνας ανακόπηκε το 1908 με την επανάσταση των Νεοτούρκων, την παραχώρηση εκ μέρους τους γενικής αμνηστίας και την υπόσχεση για ισοπολιτεία όλων των εμπολέμων. Για τον ελληνισμό, ο τετραετής αγώνας υπήρξε ιδιαίτερα επιτυχημένος. Στερέωσε την ελληνική υπεροχή στο Μακεδονικό Νότο, ενίσχυσε την ελληνική παρουσία στην αμφισβητούμενη μεσαία ζώνη της Μακεδονίας, αναπτέρωσε το φρόνημα των ντόπιων και διατράνωσε προς τις ευρωπαϊκές δυνάμεις ότι στη Μακεδονία ο ελληνισμός αποτελούσε τον ουσιαστικότερο παράγοντα που θα διαμόρφωνε το μέλλον της. Πολλοί ζουν ακόμη που θα θυμούνται το γοργό πέρασμα του Παύλου Μελά από τον τόπο τους. Τα παιδάκια τα ξανθά της Μακεδονίας που τα χάιδευε, που τα έπαιρνε στα γόνατά του, αναθυμούμενος στα δικά του, θα είναι τώρα άνδρες. Πολλοί θα έχουν αγωνιστεί και στον τόπο τους και στη Μικρασία και στον πόλεμο του 40. Αλλά και από τους πατέρες τους όσοι ζουν θα θυμούνται το ωραίο παλικάρι από την Αθήνα που τα φύκε όλα για να πάγει να στηρίξει έναν αγώνα τραχή στη Μακεδονία. Αυτόν τον αγώνα τον είχαν στήσει οι ίδιοι και οι πατέρες τους στην αλήτρωτη ακόμα χώρα για να σώσουν την ελληνικότητά της, το δικαίωμα να ζουν με τις δικές τους παραδόσεις στην οικογένειά τους, το δικό τους τον πολιτισμό το χιλιόχρονο. Αξίζει αλήθεια να αγωνίζεσαι για έναν πολιτισμό που δεν είναι από ύλη φθαρτή, παρά είναι η ίδια σου η ψυχή, η απέθαντη.